Άμε πότι! Μαλάκα το δεύτερο που έβαλε. Τελειώνει το καλύτερο που έχουμε βάλει στο πανηγιατικό. Το έχουμε το παιχνίδι. Καλή συνεργασία. Μαλάκα μαζί πάζουμε. Τσάπα γκολ τρώμε ρε που. Άμα δεν τρώμε γκολ θα τα βάλουμε. Εντάξει, αλλά τι θα πάει άμυνα, πάζουμε. Πάμε ρε βουστό. Πώς δεν το έχουμε. Ρε μαλάκες, μην ανεβαίνει τον ήπιθο. Πώς δεν το έχουμε. Αλλά κάτσουμε να χάσουμε. Ναι, αλλά είναι τι γίνεται ρε μαλάκα. Είμαστε στο ένα γκολ, τρώμε δύο γκολ, δεν είναι πίσω τέρα. Και είμαστε ένα γκολ και έχει ένα ημίχρονο. Τι να κάνουμε. Πάμε, το έχουμε ρε, το έχουμε ένα ημίχρονο. 3-4 και πίσω είναι συνέχεια 1 με 3. Γιατί γκολ βάζουμε. Δεν είναι τη διαχείριση άμυνα. Δεν το μαρκάρει κανένα. Παιδιά, δεν είναι ότι γυρίζουν άμυνα. Είναι συνέχεια 3 δικοί μας με έναν αυτόν και βγαίνει πάντα πρώτος. Πάντως είχαμε τόσες ευκαιρίες μαλάκα. Έλα κι άλλες θα έχουμε, απλά να... Μαλάκα, πουτάνα. Μαλάκα την γκολ βάλαμε. Σου βάζει τα κουνάκια, δίνεις αυτόν πάση και το βάζει. Μαλάκα, χάσα την μπάλα μαλάκα. Ναι ρε μαλάκα. Και την τζίπης ωραία. Δύο τέτοιες δεν μου κάνει. Για τέτοιες, ναι. Ωραία.